Ψάχνεις για δυνατό bet? Δες αυτό, δύο επιλογές από Ελλάδα και μία από Σκωτία. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Μπορεί ο Ολυμπιακός να δυσκολεύεται στον γκολ, όμως απέναντι στον Παναθηναϊκό πρέπει σήμερα να νικήσει, αν θέλει να διεκδικήσει μέχρι τέλους τη δεύτερη θέση από τον ΠΑΟΚ που οδηγεί στα προκριματικά του Champions League. Ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι με την ΑΕΚ έδειξε πολύ καλά στοιχεία, θα παίξει ελεύθερα και χωρίς άγχος. Μπορεί ο άσος του Ολυμπιακού να πληρώνει λίγο, ωστόσο εμείς θα τον εμπιστευτούμε. Βόλος Άρης. 3 σερί ήττες ο Βόλος, 3 σερί νίκες ο Άρης. Ο Βόλος ξέμεινε από παίχτες, ο Μπράτσος δίνει ευκαιρίες σε νεαρούς ποδοσφαιριστές. Η ομάδα του Βόλου έχει δεχθεί 12 γκολ στα 4 παιχνίδια που έχει δώσει στα play-off. Από την άλλη πλευρά ο Άρης είναι σε πολύ καλή κατάσταση, θα παίξει για τη νίκη σήμερα στο Πανθεσσαλικό, καθώς τον ενδιαφέρει πέμπτη θέση, παρότι δεν δίνει ευρωπαϊκό εισιτήριο. Θα επιλέξουμε το διπλό του Άρη, καθώς αυτή τη στιγμή είναι σε καλύτερη αγωνιστική κατάσταση από τον Βόλο. Χάρτς Φόλκερκ. Η Χάρτς παλεύει για να κατακτήσει το πρωτάθλημα στη Σκωτία. Μετά την ισοπαλία 1-1 με την Motherwell, βρίσκεται στο συν 1 από τη δεύτερη της κατάταξης Celtic, μία αγωνιστική πριν το φινάλι του πρωταθλήματος στη Σκωτία, και το παιχνίδι το τελευταίο είναι με τη Celtic στο Celtic Park. Η Hearts μετρά 3 νίκες στο πρωτάθλημα απέναντι στη Falkirk, αλλά και μία ήττα αποκλεισμό στην παράταση για το κύπελλο Σκωτίας. Εύκολα ή δύσκολα πιστεύουμε ότι η Hearts θα επικρατήσει απέναντι στη Falkirk, η οποία ενδεχομένως μπορεί να τις βάλει και δύσκολα. Επιλέγουμε τον άσο που έχει σημαντική αξία για τη Hearts. Αν σου άρεσαν τα σημεία, κάνε like και εγγραφή στο κανάλι.